Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης Λιμπερόπουλος, σύμβουλος ακινήτων για την εταιρεία Remax Prime στην Πάρο. Σήμερα θα σας παρουσιάσω ένα ακίνητο που έχω αναλάβει προς αποκλειστική πώληση και βρίσκεται στην θέση Λεύκες της Πάρου. Η τοποθεσία είναι Αγιάζι στο επάνω χωριό Λευκών. Πάμε να το δούμε. Πρόκειται για ένα οικόπεδο 265,6 τετραγωνικών μέτρων, το οποίο έχει και μία ασκεπή μη ερειπωμένη μονοκατοικία. Υπολογίζεται περίπου στα 10,8 τετραγωνικά μέτρα. Η κατάσταση του σπιτιού προφανώς χρήζει ολικής ανακαίνησης. Ο προσανατολισμός του ακινήτου είναι ανατολικός, με κάποια θέα στη θάλασσα. Στο οικόπεδο δίνεται η δυνατότητα να χτιστεί ένα ακίνητο συνολικής δόμησης 212,48 τετραγωνικών μέτρων, υποχρεωτικά σε 2 ορόφους. Υπάρχει δυνατότητα βέβαια κατασκευής πισίνας και υπογείου. Επίσης, στο οικόπεδο μπορούν να συσταθούν κάθετες ιδιοκτησίες. Η πρόσβαση στο ακίνητο είναι εφικτή μέσα από τα παραδοσιακά σοκάκια των Λευκών. Σήμερα είδαμε ένα οικόπεδο στις Λεύκες στη θέση Αγιάζι, στο επάνω χωριό των Λευκών, εντός του παραδοσιακού οικισμού. Αν θέλετε να μάθετε και εσείς περισσότερα για αυτό το ακίνητο, επικοινωνήστε μαζί μας. Ευχαριστώ!